Καλημέρα σε όλους. Θέλω να σας παρουσιάσω ένα περιστατικό μιας γυναίκας 86 ετών, η οποία ήρθε με οφθαλμικό έρπιτα ζωστήρα στο αριστερό της μάτι. Είχε χαρακτηριστικά το εξάνθημα εδώ στο μέτωπο και στην περιοφθαλμική περιοχή και ένα χαρακτηριστικό ήταν ότι είχε φυσαρίδα και στην άκρη της μύτης, που σημαίνει ότι είχε προσβληθεί και ο οφθαλμορρηνικός κλάδος του οφθαλμικού νεύρου. Πάμε να σας δείξω λοιπόν πώς ήρθε η γυναίκα αυτή. Η οπτική της οξύτητα είχε πέσει πάρα πολύ και ήταν στα 2/10 περίπου. Και βλέπουμε εδώ τον κερατοειδή, ο οποίος είναι ειδηματώδης, και στην περιοχή αυτή εδώ πέρα υπάρχει μια δενδριτική βλάβη. Άρα υπάρχει επιθυλιακή κερατίτιδα από τον ιό του έρπιτα ζωστήρα. Η οπτική οξύτητα είπαμε ήταν 2/10. Δώσαμε λοιπόν αμέσως βαλασικτοβίρι 1000 mg 3 φορές την ημέρα από το στόμα, καθώς επίσης και ξεκινήσαμε ένα gel γκάνσικλοβίρις, το οποίο το έβαζε η ασθενής 5 φορές την ημέρα. Η ασθενής λοιπόν μετά ξαναήρθε μια εβδομάδα μετά, όπου βάζοντας την χρωστική διαπιστώσαμε ότι έχει γίνει πλήρως η επούλωση του δενδριτικού ελκούς, όμως είχε προσβληθεί το ενδοθήλιο του κερατοειδούς, με αποτέλεσμα να υπάρχει εξεσημασμένο είδημα του κερατοειδούς με πτυχές της δισκεμετίου μεμβράνης, πάρα πολύ θολός ο κερατοειδής, περιορίζοντας την όρασή της σε μέτρηση δακτύλων στο 1 μέτρο. Στο σημείο αυτό προσθέσαμε κοντήριο κορτιζόνης, Maxidex 4 φορές την ημέρα, συνεχίσαμε τη βαλασικλοβίρη από το στόμα 1000 mg και σήμερα η γυναίκα αυτή ξαναεπέστρεψε έχοντας σαφή εικόνα βελτίωσης. Η όραση έχει βελτιωθεί στα 3/10. Έχει φύγει σε σημαντικό βαθμό το είδημα του κερατοειδούς, υπάρχει μια ελαφρά αστικτή κερατίτιδα, το δενδριτικό έλκος έχει επουλωθεί πλήρως και η πρόγνωση είναι πάρα πολύ καλή. Συμπέρασμα: για να αποφεύγει κανείς όλες αυτές τις ταλαιπωρίες από τον έρπιτα ζωστήρα και ακόμα χειρότερες που μπορούμε να δούμε σε ορισμένα περιστατικά, η Αμερικανική Ακαδημία Οφθαλμολογίας στους ασθενείς άνω των 50 ετών συστήνει να γίνεται εμβολιασμός με το νέο ανασυνδυασμένο εμβόλιο σε 2 δόσεις, οι οποίες μπορούν να απέχουν από 2 έως 6 μήνες μεταξύ τους. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.